Λοιπόν, αν θέλετε να αρχίσουμε με την φωτιά που ξέσπασε στο Άγιο Όρος χθες το βράδυ στις 8, σε δύσβατο σημείο, σε υψόμετρο περίπου 1000 μέτρων, οπότε καταλαβαίνετε ότι η επιχείρηση της πυροσβεστικής είναι δύσκολη. Ωστόσο, θα πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν ορισμένες έτσι εστίες καύσης. Ουσιαστικά, οριοθετήθηκε, ελέγχεται από την μεγάλη δύναμη της πυροσβεστικής. 36 πυροσβέστες με 4 πεζοπόρα τμήματα και 3 οχήματα, γιατί ακριβώς πρέπει να πάνε οι πυροσβέστες πεζοί στο σημείο. Ξεκίνησαν από χθες. Είχαμε και 2 ρήψεις από αέρος. Οπότε τα πράγματα αυτή την ώρα που μιλάμε είναι καλύτερα. Δεν κινδύνευσε κάποια μονή. Παρακολουθούμε την εξέλιξη και ελπίζουμε σύντομα να έχει οριοθετηθεί ή να έχει σβήσει. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, οπότε δεν είχαμε κάτι πιο έτσι δυσάρεστο από αυτή την πυρκαγιά. Τώρα εκεί στη Θεσσαλονίκη είμαστε και σε αναμονή της Διεθνούς Έκθεσης. Φαντάζομαι σιγά σιγά να αρχίσουν οι προετοιμασίες. Είναι σε 3 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, εντάξει, είμαστε ακόμα στους ρυθμούς του Αυγούστου φυσικά. Αλλά σιγά σιγά σταδιακά κάπως. Να, ορίστε, υπάρχει κάποιος ο οποίος τρέχει από πίσω. Μαρία, δεν είναι πίσω σου, τρέχει. Τον βλέπω ήδη πριν. Ξεκίνησε, 6 και 20. Ξεκίνησε, γιατί τρέχα. Δεν θα τον προλάβω. Αστειεύομαι, αστειεύομαι. Όχι, όχι. Λοιπόν, ας τον άνθρωπο στην ησυχία του εκεί να τρέξει. Θα τα πούμε εμείς. Μαρία, έχεις να μας πεις κάτι άλλο από πάνω? Ναι, ναι. Ναι, ναι, βέβαια. Για μια άλλη φωτιά, αυτή τη φορά στις οικές, σε μια σοφίτα μιας διόροφης οικίας, η οποία ανησύχησε αρκετά. Καθώς το βλέπουμε και τις εικόνες σχετικά, τα πλάνα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακά τα πλάνα. Ακριβώς, ακριβώς. Σκάει και ολοσχερός, δεν έμεινε πραγματικά τίποτα. Φυσικά ανησύχησε και η γειτονιά. Μήπως υπήρχε κάποιος ένικος σε αυτή την διόροφη ουσιαστικά κατοικία. Απομακρύνθηκε ένα άτομο χωρίς να τραυματιστεί. Δεν απεγκλωβίστηκε, αλλά με τη βοήθεια των πυροσβεστών βγήκε από το σπίτι. Από ό,τι μάθαμε, ήταν εργαστήριο ζωγραφικής, οπότε πιθανότητα να μην υπήρχε κάποιος εκείνη την ώρα. Περί εκεί άκουσαν 2 εκρήξεις. Μέχρι στιγμής δεν ξέρουμε πού οφείλεται αυτή η φωτιά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι υπήρξε αναστάτωση, αλλά ευτυχώς όχι κάτι σοβαρό σε τραυματισμό, γιατί όπως βλέπετε τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο στη σοφίτα αυτής της οικίας, της οικίας Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Άρα, λοιπόν, θα σε δούμε και στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ.